Η εποχική διατροφή τον χειμώνα μπορεί να φαντάζει δύσκολη, αλλά τα ωφέλη της παραμένουν αδιαπραγμάτευτα. Υψηλότερη πρόσληψη θρεπτικών συστατικών, στήριξη της τοπικής παραγωγής, καλύτερη γεύση και φυσικά οικονομία. Ενώ οι λαϊκές αγορές το καλοκαίρι σφίζουν από κόσμο, οι χειμερινοί μήνες κρύβουν θησαυρούς που θωρακίζουν το ανοσοποιητικό μας με βιταμίνη C, φυτικές ίνες και μαγνήσιο. Πάμε να δούμε αναλυτικά τα κορυφαία φρούτα του χειμώνα. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Νούμερο 1. Πορτοκάλια. Υπάρχουν πολλές ποικιλίες. Νάβελ, τα κλασικά ομφαλοφόρα, Μέρλιν, αιματόχρωμα, τα σαγκουίνια, που είναι δισεύρετα και άλλα. Αν και στην Ελλάδα έχουμε παραγωγή σχεδόν όλο τον χρόνο, ο χειμώνας είναι η κορυφαία τους εποχή. Πέρα από την πασίγνωστη βιταμίνη C, τα πορτοκάλια είναι πλούσια σε φλαβονοειδή, όπως η εσπεριδίνη, που βοηθά στη φλεγμονή και την υγεία των αγκίων. Νούμερο 2. Κλιμεντίνες και μανταρίνια. Οι κλιμεντίνες είναι ουσιαστικά μια διασταύρωση ειδών μανταρινιάς. Είναι οι αγαπημένες των παιδιών γιατί ξεφλουδίζονται εύκολα και συνήθως δεν έχουν κουκούτσια. Τα μανταρίνια, αν και μικρότερα από τα πορτοκάλια, προσφέρουν μια εξαιρετική δόση γλυκύτητας και αντιοξυδωτικών. Νούμερο 3. Grapefruit. Στην αγορά τα βρίσκουμε από τον Ιανουάριο έως αργά την Άνοιξη. Είναι πλούσια σε βιταμίνη C και Α, αλλά και σε πολύτιμα φυτοχημικά όπως το λικοπένιο, το β-καροτένιο και φλαβονοειδή όπως η ναρινγιανίνη. Αυτά τα στοιχεία καταπολεμούν τις ελεύθερες ρίζες και το οξυδωτικό στρες που ευθύνονται για τη γύρανση και τις χρόνιες παθήσεις. Νούμερο 4. Κουμκουάτ. Το χρυσό πορτοκάλι. Αντίθετα με τα άλλα εσπεριδοειδή, το κουμκουάτ τρώγεται με τη φλούδα. Η σάρκα του είναι ξινή, αλλά η φλούδα του προσφέρει μια ιδιαίτερη γλυκύτητα και επιπλέον δόση προστατευτικών ενώσεων. Νούμερο 5. Λεμόνια και μοσχολέμονα. Στην ίδια κατηγορία με τα λεμόνια έχουμε και τα μοσχολέμονα. Αν και τα βρίσκουμε όλο τον χρόνο, ο χειμώνας είναι η εποχή που αναδεικνύονται κάποιες ιδιαίτερες ποικιλίες. Είναι χαμηλά σε θερμίδες και σάκχαρα, αλλά αποτελούν φυσικά εργαστήρια φλαβονοειδών όπως η κερκετίνη και η απιγενίνη που προστατεύουν τα κύτταρά μας. Νούμερο 6. Ακτινίδιο. Εγκομίζεται από τον χειμώνα έως την άνοιξη. Είναι εξαιρετική πηγή βιταμίνης C, αλλά παρέχει επίσης σημαντικές ποσότητες βιταμίνης K, καλίου και βιταμίνης Ε. Νούμερο 7. Χειμερινό πεπόνι. Στην Ελλάδα δεν το βρίσκουμε εύκολα ως φρούτο στα μανάβικα, καθώς χρησιμοποιείται κυρίως στην ασιατική κουζίνα. Έχει σκούρο πράσινο χρώμα και λευκή σάρκα. Σε αντίθεση με άλλα φρούτα δεν τρώγεται ομό, αλλά μαγειρεύεται στον ατμό ή σιγοβράζει, θυμίζοντας περισσότερο λαχανικό. Νούμερο 8. Ρόδι. Ένα φρούτο γεμάτο μικρούς σπόρους που είναι πλούσιοι σε αντιοξυδωτικά. Οι φλαβονόλες του συνδέονται με την πρόληψη σοβαρών παθήσεων, την αποτοξίνωση και την υγεία της καρδιάς. Περιέχει επίσης βιταμίνη K, φυλικό οξύ και κάλιο. Νούμερο 9. Κόκκινα βακίνια, γνωστά ως cranberries. Τα κόκκινα βακίνια, γνωστά ως cranberries, είναι πλούσια σε ανθοκιανίνες, κερκετίνη και επικατεχίνες. Συνδέονται άμεσα με την πρόληψη λοιμόξεων, ειδικά του ουροπίτικου και τη μείωση των δικτών φλεγμονής. Νούμερο 10. Λωτός. Ο λωτός είναι γηγενές φρούτο της Ασίας που έχει αγαπηθεί πολύ στην Ελλάδα. Πλούσιο σε βιταμίνη Α, C και μαγκάνιο. Περιέχει γαλλικό οξύ και επικατεχίνη που βοηθούν στη μείωση της χολυστερόλης, της φλεγμονής και της αρτηριακής πίεσης. Ωφέλη και γιατί πρέπει να τρώμε χειμερινά φρούτα. Υγεία του εγκεφάλου. Τα φλαβονοειδή
και οι πολυφενόλες μειώνουν τη γνωστική εξασθένηση. Καρδιαγγειακή προστασία. Φρούτα όπως το ρόδι και το grapefruit βοηθούν στην πίεση και τη χολυστερόλη. Πεπτικό σύστημα. Οι φυτικές ίνες ταΐζουν τα ωφέλιμα προβιωτικά του εντέρου μας. Προστασία οστών και νεφρών. Το κάλιο και η βιταμίνη C ενισχύουν τα οστά και προλαμβάνουν τις πέτρες στα νεφρά, αυξάνοντας τα επίπεδα κυτρικών στα ούρα. Κίνδυνοι και παρενέργειες. Προσοχή! Τα φρούτα έχουν σάκχαρα, οπότε η κατανάλωση πρέπει να είναι ισορροπημένη. Πρώτον, τα δόντια. Τα εσπεριδοειδή έχουν κυτρικό οξύ που μπορεί να φθείρει το σμάλτο. Δεύτερον, φάρμακα. Το grapefruit και ορισμένα πορτοκάλια περιέχουν φουρανοκουμαρίνες, οι οποίες μπορούν να μπλοκάρουν ένζημα απαραίτητα για τη διάσπαση φαρμάκων, όπως οι στατίνες ή οι βενζοδιαζεπίνες. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας. Τρίτον, αλλεργίες. Η αλλεργία στο ακτινίδιο είναι συχνή, ειδικά σε άτομα με αλλεργία στο λάτεξ. Συχνές ερωτήσεις. Γιατί εσπεριδοειδή τον χειμώνα? Γιατί θωρακίζουν το ανοσοποιητικό με βιταμίνη C? Ποιο έχει την περισσότερη βιταμίνη C? Το ακτινίδιο. Περιέχει περισσότερη και από το πορτοκάλι. Κινδυνεύει το σμάλτο των δοντιών? Ναι, από τα οξέα. Ξεπλύνεται με νερό μετά το φαγητό. Προσοχή στο grapefruit? Ναι, μπορεί να αλληλεπιδράσει με ορισμένα φάρμακα. Είναι καλά τα κατεψυγμένα φρούτα? Εξαιρετικά. Διατηρούν όλες τις βιταμίνες τους στην κατάψυξη. Στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο πιο αναλυτικά για τα περισσότερα φρούτα που αναφέρθηκαν σε αυτό το βίντεο. Πάρτε μια μικρή γεύση εδώ στην οθόνη σας και αν θέλετε να τα δείτε, οι σύνδεσμοι σας περιμένουν στην περιγραφή ακριβώς κάτω από το βίντεο.